από ένα θέμα, από ένα πεδίο που κάθε χρόνο ταλαιπωρεί και πληγώνει την χώρα. Ας ελπίσουμε ότι φέτος τα πράγματα θα είναι καλύτερα. Να καλησπερίσουμε τον κύριο Γιάννη Σταμπούλη, πρόεδρο της Ένωσης Αξιωματικών Πυροσβεστικού Σώματος. Καλησπέρα. Τον κύριο Δημήτρη Σταθόπουλο, πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ενώσεων Υπαλλήλων Πυροσβεστικού Σώματος. Καλησπέρα. Έχει γίνει μια αλλαγή. Καλησπέρα. Είναι ο κ. Φερτάκης, ο Βασίλης Φερτάκης, Γενικός Γραμματέας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ενώσεων Υπαλλήλων Πυροσβεστικού Σώματος, κ. Βασίλης Φερτάκης. Και ο κ. Δημήτρης Ζέρβας, Γενικός Γραμματέας Πανελλήνιας Ένωσης Εθελοντών Πυροσβεστικού Σώματος. Λέγαμε πριν ανοίξουν οι κάμερες, κύριε Φερτάκη, ότι οι εθελοντές υπάρχουν, φιλότιμο υπάρχει από πλευράς πολιτών, αλλά από το κράτος δεν αναγνωρίζεται. Θα τα πούμε στην πορεία αυτά. Να ξεκινήσουμε μια εκτίμηση με ένα μέχρι τώρα απολογισμό. Μας πούμε πρώτα οι επιπτώσεις που έχουν τα μέτρα. Τα μέτρα. Αποδομές. Επικουρικά. Κοιτάξτε, όπως είχαμε. Και αν ισχύει και για εσάς η ρήτρα αξιόμαχου. Η ρήτρα αξιόμαχου τελευταία στιγμή ήταν αυτό μια σημερινή μεθόδευση. Κοιτάξτε, πριν μερικούς μήνες η κυβέρνηση πήρε μια πολιτική επιλογή και τι είπε, ότι τα επικουρικά ταμεία των ενστόλων, της αστυνομίας και τα δικά μας, θα παραμένουν στην εποπτεία του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης. Πληρώσαμε από την τσέπη μας, ενώ τα ταμεία μας, αναλογιστικές μελέτες για να φτιάξουμε, να δούμε τη βιωσιμότητά μας. Προτείναμε μόνοι μας μέτρα. Αυτά γίνανε υπουργικές αποφάσεις τώρα, πριν λίγο καιρό. Και υποτίθεται ότι τα του οίκου μας τα μαζέψαμε κι εμείς. Χωρίς να έχουμε και πρόβλημα. Το μόνο πρόβλημα βέβαια είναι το εγκληματικό PSI, το οποίο μας πήρε εκατομμύρια ευρώ. Πόσα? Ούτε στην τέλος ο αριθμός. Τεράστιος αριθμός. Το κούρεμα δεν το γλιτώσατε. Όχι βέβαια. Σε πολύ μεγάλο. Και χωρίς να είναι επιλογή σας τα ομόλογα. Τίποτα δεν ήταν επιλογή μας. Ξαφνικά ανακαλύψαμε ότι ήταν στην Τράπεζα της Ελλάδος σε μερίδια, όπως είναι και τώρα, και σε μια νύχτα εξανεμίστηκαν. Παρ' όλα αυτά ήταν υγιή τα ταμεία, γιατί είχαμε καλή διαχείριση. Και ξαφνικά πριν 2-3 μέρες ανακαλύπτουμε ότι τα ταμεία μας πρέπει να γυρίσουν πίσω στο Υπουργείο Εργασίας και επίσης να ισχύει και για μας αυτός ο περίφημος μνημονιακός τύπος βιωσιμότητας. Και ξαφνικά, ενώ κάναμε κάποιες αντιδράσεις, ξαφνικά βλέπουμε σήμερα άλλον έναν τύπο αξιόμαχο. Νομίζω ότι ρήτρα αξιόμαχο. Νομίζω η μόνη ρήτρα αξιόμαχη που μπορεί να δοθεί σε εμάς είναι πίσω αυτά που μας πήρε το εγκληματικό και ληστρικό PSI. Έτσι θα επιβιώσουν τα ταμεία, όχι μεταξύ μας. Εδώ είναι ο πόνος και η υδρότα στο σύστημα. Δεν το ελπίζετε αυτό. Δεν το ελπίζουμε, το ζητάμε μόνο, τίποτα άλλο. Με τη ρύθμιση που ήρθε στην συνέχεια. Κοιτάξτε, όλα είναι εγκληματικά και ληστρικά αυτή τη στιγμή. Τα ταμεία μας είναι υγιή, δεν έχουν δραχμή ευρώ πλέον. Πόρο από κανέναν, λεφτά δικά μας είναι υγιή. Είναι συμμετοχή των. Βασικό αυτό που λέει ο κύριος Σταμπούλης, γιατί τα ταμεία είναι μόνο εισφορές των εργαζομένων. Δεν έχουμε κρατικές επιχορηγήσεις, δεν έχουμε τίποτα άλλο. Είναι μόνο χρήματα των εργαζομένων και είναι κρίμα. Από τη στιγμή που αναλογιστικές μελέτες με τις οποίες έγινε η διαδικασία, όπως προβλέπει ο νόμος, δείχνουν βιωσιμότητα, άρα για ποιο λόγο να πάμε εκεί, εφόσον υποστήκαμε και το αρχικό κούρεμα των 53,5%. Από εκεί και πέρα η λογική είναι δεδομένη. Κοιτά να πάρουν έτοιμο χρήμα από εκεί που υπάρχει, ό,τι υπάρχει, έτσι, να το βάλουν στο ενιαίο Ταμείο Επικουρικής Ασφάλισης, προκειμένου να καλύψουν άλλες τρύπες, τα μεγάλα ελλείμματα, τα περιβόητα κτλ. Αν επιμείνουν, τι θα γίνει? Αν επιμείνει η κυβέρνηση. Κοιτάξτε, εμείς σήμερα και τις προηγούμενες μέρες είμαστε μονίμως στον δρόμο, σε έντονη αγωνιστική κινητικότητα, ας το πούμε έτσι. Ξεκινώντας από τις αποφάσεις του Συμβουλίου Επικρατείας, τις οποίες δεν εφαρμόζουν το διατακτικό αυτόν, όπως βλέπουμε, και σειρά πρωτοβουλειών με αφορμή και τις εξελίξεις με το ΤΕΠΑΣΑ. Ήδη έχουμε συναποφασίσει και έχουμε εξαγγείλει με την αστυνομία από κοινού για ένστολες πανελλαδικές κινητοποιήσεις τις επόμενες μέρες και μια σειρά πρωτοβουλειών. Τι μορφή θα? Ένστολες πανελλαδικές κινητοποιήσεις με μορφή να αποσυρθεί το ταμείο μας από το ενιαίο Ταμείο Επικουρικής Ασφάλισης. Υπάρχει συγκινητοποίηση να πείτε ότι δεν μετέχουμε στην κατάσταση φωτιών? Όχι. Εμείς δεν έχουμε την πολυτέλεια και είμαστε προσιλωμένοι στο καθήκον για να αποδεικνύουμε. Και αν στηρίζονται υπηρεσίες σήμερα και λειτουργούν στο πυροσβεστικό σώμα, στηρίζονται βάσει στο φιλότιμο, την υπερπροσπάθεια και την εργασία του πυροσβεστικού. Το αξιόμαχο υπάρχει ανεξαρτήτως ρήτρας. Το αξιόμαχο, πολύ σωστά όπως το λέτε, υπάρχει ανεξαρτήτως ρήτρας. Άρα λοιπόν θα περιοριστούμε σε δυναμικές ένστολες κινητοποίησεις και διάφορου είδους πρωτοβουλίες που συναποφασίζουμε τα προεδρία των ενστόλων. Το σημαντικό είναι ότι αν θέλει η κυβέρνηση τις επόμενες μέρες που εξελίσσεται ο δικό μας ο αντιπυρικός αγώνας, αλλά και η μεγάλη αυτή επιχείρηση της ασφάλειας της χώρας να δει ενστόλους στο δρόμο,
εν μέσω αυτή τη κρίσιμη περίοδου για τον τόπο. Νομίζω δεν είναι η καλύτερη εικόνα για μια χώρα που επενδύει στον τουρισμό, επενδύει στην ασφάλεια, στην ανάπτυξη, να βλέπει ότι οι άνθρωποι οι οποίοι αυτοί παρέχουν ασφάλεια, γιατί η ασφάλεια είναι ένα αγαθό οικονομικό. Αυτοί οι άνθρωποι ήδη να βρίσκονται στον δρόμο. Δεν είναι καθόλου καλή εικόνα. Εδώ και στα Γουλήρια στην παράθεση ένστολη με τα μάτια έξω από το προηγούμενο. Νομίζω ντροπόμαστε κι εμείς για την εικόνα αυτή.